παντρεύτηκα ρε παιδιά, ο συγχωρεμένος ο πεθερός μου μας έβαλε, αυτό είχε καταραμένη το παιδιά, μας έβαλε στο διπλανό κρεβάτι να χυπηθούμε, αλλά ένα τουβάρι μας χώριζε. Ρε μακάκα, γιατί γελάς? Τότε η γυναίκα μου λέει, μη φωνάζεις, λέει, γιατί θα μας ακούσει η μαμά και ο μπαμπάς. Και εγώ του λέω, θα κάνουμε μια συμφωνία. Όταν κοιμούμαστε δεν θα μην γυρνάς στον κόλο σου. Μου λέει, εντάξει. Ρε μακάκα, γιατί γελάς? Τέλος πάντων, η συμφωνία τηρήθηκε, αλλά η γυναίκα μου όταν κοιμάται ροχαλίζει. Μόλις κοιμήθηκε, με γυρνάει μια στιγμή έτσι στον κόλο. Μακάκα. Εγώ γαργαλήθηκα. Λέω, γάρι πιάσον το λιλί μου. Με λέει αυτή, μη φωνάζεις, θα μας ακούσει ο παπάς και η μαμά. Λέω, για είπα σε μικρός το κόλο σε με μερέα. Καλά λέει, εντάξει. Για μια στιγμή εκεί που ξαναροχάλιζε, ξαναγυρνάει τον κόλο του σε μερέα, εγώ χαντιλιά. Λέω, γάρι πιάσον το λιλί μου. Σου κάτι γιατί γελάς? Μήπως είσαι μακάκας? Λίξα, θα μας ακούσει ο παπάς και η μαμά. Συνέχεια αυτό γίνονταν ρε παιδιά. Για μια στιγμή αγούμε το τουβάρι χτυπάει. Λέει ο πεθερός μου, δεν ψάχναγα νερά. Πιάσουν τον Ειρήνα τα χάς και δούμες. Εσύ πεθέρα. Τελικά το πιάσε. Δεν ξέρω, πάνε όλα.